everybody. My name is Dear Janice and I don't know why I'm speak English. Τώρα πάμε. Σκέφτομαι. Α, ναι. Σήμερα θα δούμε, παρόλο που δεν με γράψατε comment. Ξέρω. Ναι. Σήμερα θα κάνουμε tips για το πώς να σκοτώσετε τη μητέρα. Πρώτο stop. Πηγαίνετε από πίσω της, μην πάρτε τσεκούρι, είναι κακό. Πάρτε ένα χαρτί και βαρέστε τη στο κεφάλι. Σίγουρα θα πεθάνει. Σχέστε. Το έχω. Θα μιλήσουμε για την μεθυσαντική καταστροφή. Ήρθε ένας τύπος. Ήταν ένας τύπος που έτρεχε πολύ μερέντα. Μια μέρα δεν έφαγε μερέντα και πήγε να κάνει παράπονα γιατί σταμάτησαν να πουλάνε μερέντες στην αγορά. Τότε πήγε να βρει. Και μετά πήγε στην Μικράσια να βρει μερέντα και δεν έφτιαχνα πια μερέντα και αποφάσισε να την καταστρέψει. Νομίζω. So we can do everything we... Έμεινα από ιδέες. Γιατί δεν με γράφετε comments? Θα πρόκειται να σας σκοτώσω. Ξέρω τη διεύθυνσή σου, κύριε, όποιος θέλησε που με βλέπεις. Τη διεύθυνσή σου. Να ξέρεις. Ξέρω απ' έξω και ανακατοτά. Άρα δεν ξέρω τι να πω, άρα θέλω να πω κάτι. Bye bye!